Χοροθεραπεία, ένας νέος τρόπος να γυμναστώ. Η χοροθεραπεία είναι μια μορφή θεραπείας που αξιοποιεί την κίνηση και τον χορό ως μέσο έκφρασης, αυτογνωσίας και συναισθηματικής απελευθέρωσης. Πρόκειται για μια ολιστική προσέγγιση που συνδυάζει το σώμα, το πνεύμα και το συναίσθημα, προσφέροντας πολλαπλά ωφέλη στην ψυχική και σωματική υγεία. Ψυχολογικά ωφέλη. Σήμερα, μείωση του άγχους και του στρες. Ο ρυθμικός συντονισμός του σώματος με τη μουσική βοηθά στη χαλάρωση και στη μείωση των επιπέδων κορτιζόλης. 2. Ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Μέσω της ελεύθερης έκφρασης και της δημιουργικής κίνησης, το άτομο αποκτά μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στις ικανότητές του. 3. Βελτίωση της συναισθηματικής έκφρασης. Ο χορός επιτρέπει στους ανθρώπους να εκφράσουν συναισθήματα που μπορεί να δυσκολεύονται να αποδώσουν με λόγια. 4. Ενίσχυση της αυτογνωσίας. Μέσα από τη χοροθεραπεία, το άτομο μαθαίνει να αναγνωρίζει και να διαχειρίζεται τα συναισθήματά του πιο αποτελεσματικά. Σωματικά ωφέλη. Βελτίωση της φυσικής κατάστασης. Η χοροθεραπεία συμβάλλει στη βελτίωση της αντοχής, της ισορροπίας και της ευληγησίας. 2. Ενίσχυση του νευρικού συστήματος. Η κίνηση βοηθά στη ρύθμιση του νευρικού συστήματος και στην καλύτερη συνοχή μεταξύ σώματος και νου. 3. Ανακούφιση από τον χρόνιο πόνο. Έρευνες έχουν δείξει ότι η χοροθεραπεία μπορεί να μειώσει τα συμπτώματα πόνου σε άτομα με χρόνιες παθήσεις. Κοινωνικά ωφέλη. Δημιουργία κοινωνικών δεσμών. Οι ομαδικές συνεδρίες χοροθεραπείας ενισχύουν την αλληλεπίδραση και την αίσθηση του ανήκειν. 2. Βελτίωση της επικοινωνίας. Μέσα από τη μη λεκτική έκφραση, τα άτομα μπορούν να αναπτύξουν νέους τρόπους επικοινωνίας με τους άλλους. 3. Καταπολέμηση της μοναξιάς. Η χοροθεραπεία προσφέρει ένα ασφαλές περιβάλλον για κοινωνική αλληλεπίδραση και συναισθηματική υποστήριξη. Η χοροθεραπεία δεν απαιτεί προηγούμενη εμπειρία στον χορό, καθώς εστιάζει στην αυθόρμητη και προσωπική κίνηση του κάθε ατόμου. Είναι μια προσβάσιμη και ευεργετική πρακτική που μπορεί να προσφέρει σημαντικά ωφέλη σε κάθε ηλικία. Συμπέρασμα. Η χοροθεραπεία αποτελεί έναν δυναμικό τρόπο βελτίωσης της ψυχικής και σωματικής υγείας, ενισχύοντας την αυτογνωσία, τη συναισθηματική ισορροπία και την κοινωνική σύνδεση. Μέσα από τη δύναμη της κίνησης μπορεί να προσφέρει ανακούφιση, χαρά και αρμονία στη ζωή μας.